Μπράβο ρε Πουτσαρά! Το βαρέσαμε, το βαρέσαμε! Δω! Κώστα, επικίνδυνα όμως εγώ. Μπράβο. Μπράβο ρε φίλε. Του ρίξα μακριά εγώ. Έλα. Αυτά. Πω. Λεβέντη. Φωνιά. Βάρεσε το σκυλί όμως. Έρχεται ο Τίγκαρ. Τίγκαρ! Δεν ξέρω αν βάρεσε το σκυλί. Τίγκαρ! Όχι. Ξέρεις πως φαίνονταν εκεί πάνω? Το έφερνε ο Τίγκαρ από πάνω και έσμιξαν ρε. Δεν άκουσες που τους είπα στο CB? Τίγκαρ! Νικολάκη, έλα εδώ. Έρχεται. Έχω βιντεάρα αλλά δεν το παίρνει. Μακριά. Γύρισε το βουνέ, γι' αυτό είπατε να με πήγαινε πέρα. Μπράβο. Τι είστε? Έλα ρε. Έλα μάγκα, έλα. Έλα, δω. Τίγκαρ. Μπράβο. Φάτε το. Να μας χιλιάσουν. Φωνιά. Άρα φωνιά. Μεγαλείο. Κι ο άλλος ο Φωνιάς. Και τα μούτρα μου. Τρώει το πρώτο και γέρνει και πικέται.